Εσύ ανήκεις! Δεν έχει κάτι άλλο, δεν έχει καν ρυθμίσεις, απλά play. Απλά παίξει. Όχι, 2 πόσο είχε. Αυτό είναι δωρεάν. Το 2 έχει 2,5 ευρώ. Το 2 είναι καινούργιο μας λέγει, αυτό το χρέωσαμε. Παίζανε επικά κακό. Έχουμε φαγό με το F. Ωραία. Να. Κάπου είμαστε εδώ πέρα. Λοιπόν, έχει 2 τυπάδες που βγήκανε. Κάτι παιδάκια που τρέχουνε. Ένα που περάει το κεφάλι του. Μα είναι λίγο σαν escape, δεν είναι? Αυτό δεν πάω να το πάρω. Λοιπόν, κρεβάτι εδώ δεν έχει κάτι. Οχο! Μα κατρόμαξα. Λοιπόν. Έβαλε μπρος. Έβαλα μόλι και έφυγε. Είχε προσφορά σήμερα εκατοστάρα μας. Έχουμε διάφορες πόρτες. Κόκκινη. Μαλάκα είναι όντως ένα escape room έτσι. Ναι, μαλάκα. Πάμε στην κόκκινη βαλάντη. Χαλαρή φαίνεται. Εσύ πάτα το. Έψιλον. Ο προρεύτηκε! Ο προρεύτηκε! Σώστηκε πάνω μου! Ο προρεύτηκε ρε μαλάκα! Μαλάκα, όμως τρόμαξα. Λοιπόν, μπλε. Τι θα έχει μέσα η μπλε? Κάνα κοριτσάκι. Κάνα μπουκλάνι πιστεύω. Μαλάκα, του έχουν μπήξει το τραπέζι, μαλάκα. Θα μας κάνει jump, ρε. Σίγουρα μας κάνει jump. Ο φακός είναι λίγο παραπληγικός, δεν φωτίζει καλά. Μαλάκα, είναι δωρεάν παιχνίδι, πιστεύεις θα είχαν budget για φαγό. Όπα, τι λέει -1. Μαλάκα έχει γρίφους γάμα. Ωραία, επόμενη πόρτα. Κίτρινη. Εδώ. Κάνα ζωάκι θα έχει πιστεύω. Καμ, ναι. Μπρο μόνος σου. Πέρασε κάτι, μου φαίνεται. Οκ, δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι ιδιαίτερο. Το κρεβάρι το είδαμε. Ω! Μαλάκα, τι έκανε? Τι έκανε ρε μαλάκα! Πέρασε μέσα την πόρτα. Πάμε στην άλλη. Πάμε. Όχι, δεν ανοίξω. Όχι, μπορείς να ανοίξεις, απλά πρέπει να την κοιτάξεις σε συγκεκριμένο σημείο. Λίγο πιο κάτω, ρε. Μπράβο. Να το. Άντε. Έκλασε ρε μαλάκα. Μπρο. Πρέπει να διαλέξουμε ένα βιβλίο, Βαλάντη. Νομίζω. Λοιπόν, Διάλε. αυτό εκεί. Μας πέταξε την μπούτσα του. 52. Πόρτα 52. Α, πως ήταν ο κωδικός για μαλάκα. Έλα μου. Το μπούς μας είπε ψέματα. Πάμε σκάμ. Χαμημένο. Τζάμπα παιχνίδι σκάμ. Πρώτο έχουν κάνει τέρμα κόμμεντι ρε μαλάκα, πρέπει να το έδωσε λάθος. Ρε μαλάκα, κάτσε λίγο. Στον προηγούμενο χώρο δεν είχε κάτι, -1, κάτι τέτοιο. Ω, περίμενε. Έχεις δίκιο. Νομίζω ένα χώρο πρέπει. Το τρίτο ψηφίο. Μαλάκα είναι escape room. Λοιπόν, θυμάσαι που είχε, ξέρω εγώ, εδώ έλεγε παύλα 1 και εδώ είναι 3. Άρα είναι 5-2. 5-2-3-1. Μαλάκα escape room. Πώς φαίνεται η εμπειρία, μαλάκα. 5-2-3-1. Έλα ρε μαλάκα, λογικά ότι μας τρόλαρε ρε. Μπρο, το έχουν κάνει ταυτόχρονα τρομακτικό και ταυτόχρονα αστείο ρε. Μια τρολιά. Λοιπόν. Εντάξει. Μαλάκα, χέζομαι πάνω μου. Όπα. Ω, το παίρνουμε αυτό. Τι λέει. You did this. Μαλάκα μπρο, τι... Μαλάκα, ανοίξαμε την πόρτα και τη σκοτώσαμε. Αυτό κάναμε, γι' αυτό ούρλιαξε. Ναι, μαλάκα. Μη ζωντανέψει, please. Ω, μαλάκα. Μαλάκα, το μπήξαμε στο μάπα. Όχι, αυτό είναι από εκεί που πήγαμε, έτσι. Όχι, εδώ είναι άλλη είσοδος. Μπρο, άρχισε το κόλλο του. Μαλάκα, μας τρολάρει. Ο μπρο μας έχει σε κανονικότατα μαλάκα. Φίλε, εγώ θα πήγαινα στην άσπρη. Λες. Εσύ που θα πήγαινες? Πάμε στην άσπρη. Πάμε στην άσπρη. Έλα ρε μαλάκα. Όπα, κάτσε. Δεν ανοίγει. Α, είναι κλειδωμένη. Πάμε στην άσπρη. Σωστό και αυτό. Εδώ όμως. Έχει και οδηγίες, ωραία. Ωραία, για να ξέρουμε πού πηγαίνουμε. Στενό είναι, δεν μ' αρέσει. Τι μπορεί να πεταχθεί ρε μαλάκα. Λογικά αυτό είναι το κλειδί της άλλης πόρτας. Εδώ τι έχουμε? Κάτσε, εμείς είμαστε αυτοί και καλά. Ναι. Δηλαδή. Να το. Έλα πίσω. Πιάσε. Πού πήγε. Εξαφανίστηκε, δεν θυμάσαι αφού είναι. Μα φεύγει με τούρμπα αυτό. Αφού είναι μηχανοκίνητο. Με αμόλυβδη. Ωραία, πάμε στην άλλη πόρτα. Ναι, πάμε τώρα νομίζω. Δεν καμία. Ωραίο. Απ' την άλλη έχει κάτι. Ναι, αλλά γιατί είναι ανοιχτά, φίλε. Μπορεί να βγουν από πίσω, αν θέλουν. Ήρθε μάλλον. Προχωράμε ή όχι? Ανάποδα, κύριε ανάποδα. Πάμε έτσι.
Μπρο, πρέπει να τρέξουμε. Πώς να τρέξουμε, ρε μαλάκα. Πάμε, φύγε. Φύγε. Μπράβο, Πού φεύγουμε, δεν ρε. ξέρω. Από εδώ μέσα, μπράβο. Πάμε. Μαλάκα. Τρέχα. Δεν άλλο από εδώ. Ωραία, από εδώ, μπράβο. Μέσα. Μαλάκα, πρέπει να μου το. Εσύ ανοίγεις. Κόψε. Σβήσε. Ανέβασε. Σβήσε, αδερφέ. Μαλάκα είναι τέτοια που ήταν ψυγεία. Α, νεκροτομία. Νεκροτομία. Μαλάκα. Ωραία. Καλά θα πάει. Μαλάκα, εκτινά. Μαλάκα, εκτινάχθηκε το πτώμα, μαλάκα. Τι είναι. Μαλάκα, ξεφεντονίστηκε. Λουλούδια. Τα ακολουθούμε. Όχι, μπρο, όχι, σε παρακαλώ. Καλύτερα σκότωσέ με. Μπρο, νομίζω πρέπει να πάμε. Όχι, έχει το κλειδί. Λοιπόν, ή θα πάρουμε το κλειδί και μας ξεκολλιάσει, ή θα γίνει μόνο το δεύτερο. Μπορεί το πρώτο δεν παίζει να γίνει. Α, ωραία, νομίζω μπορούμε να φύγουμε. Να πάμε κοντά του. Ναι. Μπρο, έχει οπλίσει. Έχει οπλίσει! Μας έχει ρε μαλάκα. Μπορώ να περάσω, φίλε. Φιλέ. Παίζω τα φώτα. Παίξου φώτα. Ωραία, μήπως να θυμηθούμε από πού στρίβαμε ρε φίλε. Πριν στρίψαμε εδώ έτσι, εδώ Ναι, πήγαμε. ευθεία δεν πήγαμε Ο όμως. μπρο δεν αφήνει. Ο μπρο δεν έχει ψήσει. Ανάποδα δεν πήγαμε. Κοίτα που βρήκε να κάτσει. Ρε. Έχει αδελφό. Μπρο είναι δύο. Φιλέ, Να σου πω, πες λίγο στο φίλο σου να κάνει άκρη γιατί φίλε, εσύ μπορείς να πεις σε αυτόν να φύγει. Εντάξει. Από θαύμα ζούμε σε αυτόν τον πλανήτη. Από θαύμα επιβιώνουμε μόνο. Back to the future. Μακίνα. Ο Μπρο έχει πρεζό. Σηκωσικολογίας. Έξι του λέει. Να σου πω, έμπιστο φαίνεται. Έξοδος λέει, θα βγούμε. Για πάμε αγόρι μου. Εδώ είσαι, μαλάκα. Ω, ήρθαμε στην αρχή. Τώρα έχει και ένα πιάτο φαΐ εδώ πέρα. Για πάρ' το μήνυμα. Νομίζω εμείς θα είμαστε στο φαΐ. Για γύρνα. Νομίζω ήρθε. Πάρ' τα αρχίδια μου, μαλάκα. Γιώργο,